Πραγματοποιούμε σήμερα τη γενική μας συνέλευση σε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή, ειδικά για τον μικροέμπορα, ειδικά για τον αυτοαπασχολούμενο στον εμπόριο και στην υπηρεσία. Είναι μια περίοδο που βαλόμαστε από παντού. Το ίδιο το κράτος μας θεωρεί φοροκλέφτες, μας θεωρεί ότι εμείς είμαστε οι κύριοι υπεύθυνοι για ό,τι συμβαίνει στον χώρο, μας έχει στοχοποιήσει και προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι του συναδέλφου μου να το πετάξει από το χώρο του εμπορίου, χωρίς βέβαια να του δίνει και την παραμικρή διέξοδο για αύριο μεθαύριο. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες πραγματοποιούμε σήμερα την συνέλευσή μας στην ετήσια. Θα ζητήσουμε από το Σώμα να αλλάξει ρότα η διοίκηση του, το Προεδρείο μάλλον του Εμπορικού Συλλόγου, διότι θεωρούμε ότι μέχρι τώρα, πέρα από το δεν έχει κάνει σχεδόν τίποτα για τα πραγματικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο χώρος μας, είναι πάρα πολλά όπως προείπαμε, στηρίζεται σε μια πλαστή πλειοψηφία που αντικαταστατικά, χειριζόμενη τα πάντα μέχρι τώρα, δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι. Θα πρέπει λοιπόν η ίδια η συνέλευση να πάρει θέση και να πάρει απόφαση να επανέλθει η καταστατική λειτουργία του Συλλόγου μας. Κύριε Βουνάκη, είχατε ασκήσει κριτική τις προηγούμενες μέρες για την πρόταση διεξαγωγής πρόωρων εκλογών. Σήμερα η πρόεδρος είπε ότι αυτό το κάνει ακριβώς για να έρθουν αυτές οι εκλογές. Μάλλον αυτό. Κοιτάξτε, αν εσείς διαφωνείτε με τις προηγούμενες. Δεν είναι θέμα πρόωρων εκλογών. Εμείς από το πρωί να προκηρύξουμε εκλογές δεν έχουμε να πούμε τίποτα και ούτε δεν πρέπει να πούμε. Το θέμα είναι ότι δεν γίνεται να πηγαίνεις με μια πλαστή πλειοψηφία και να λες ότι πάω για πρόωρες εκλογές. Θα πρέπει να λειτουργήσει το Διοικητικό Συμβούλιο όπως λέει το καταστατικό και όπως λέει ο συνδικαλιστικός νόμος και μετά ας προκηρύξει την άλλη μέρα εκλογές. Αλλά δεν μπορεί να πηγαίνουμε με πλαστό τρόπο με το 4. Δεν είναι το 4 δεν είναι παραπάνω του 5. Θα πρέπει λοιπόν η πλειοψηφία να πάρει απόφαση. Αν θέλει να πάει σε εκλογές, να πάει σε εκλογές. Αν δεν θέλει να πάει, να μην πάει ποτέ. Να πάει δηλαδή τον Σεπτέμβριο που είμαστε. Αλλά όχι εκβιαστικά. Αυτό δείχνει κιόλας που προωθεί το Προεδρείο την αγωνία των και το φόβο των ότι δεν είναι σύνομοι. Αυτό δείχνει που λένε κιόλας να προτείνουν και εκεί συνέλεση εκλογές. Έτσι κι αλλιώς οι εκλογές το Σεπτέμβριο θα ήταν. Αλλά η λειτουργία του Διοικητικού Συμβουλίου είναι αυτή που του τρομάζει και του φοβίζει. Δεν μπορεί να κρύβονται συνέχεια πίσω από κάποιον.